Η Disney παρουσιάζει το μαγικό κόσμο των ζώων. Έλα κι εσύ στον κόσμο αυτό, στον ζώων το μόρφο βασίλειο. Ό,τι κι αν ζητάς εδώ θα το βρεις, στον κόσμο αυτό το μαγικό. Το παιχνίδι ξεκινάει μπρος, κάνε όνειρα τρελά, της φύσης βρες το μυστικό, στον κόσμο αυτό το μαγικό. Ο μαγικός κόσμος των ζώων της Disney. Τα λιοντάρια. Με τη μεγαλόπρεπη χέτη του, το λιοντάρι αξίζει τον τίτλο του βασιλιά των ζώων. Θα το ακολουθήσεις μέσα στις πεδιάδες της Αφρικής και θα μάθεις τα πάντα για τη ζωή του από την παιδική του ηλικία μέχρι την ενηλικίωσή του. Θα γνωρίσεις επίσης δύο ξαδέρφια του, το γατόπαρδο και τον πάνθηρα. Θα σου κάνουμε επίσης πολλές ερωτήσεις και τότε θα είναι η σειρά σου να παίξεις. Έτοιμοι? Πάμε λοιπόν να ανακαλύψουμε το μαγικό κόσμο των ζώων της Disney. Βρισκόμαστε στο βασίλειο των λιονταριών. Αυτό το λιονταράκι είναι μόλις 2 μηνών. Είναι ακόμα λίγο χοντροκαμωμένο και όπως όλα τα μωρά έχει ανάγκη τη μαμά του. Η μαμά δεν βρίσκεται ποτέ μακριά, πάντα έτοιμη να χαϊδολογήσει το λιονταράκι μας ή τα αδέρφια του. Επειδή η μαμά είναι απασχολημένη, ας πάμε να βρούμε τον μπαμπά. Μπορούμε να πειράξουμε τον μπαμπά χωρίς φόβο ότι θα μας μαλώσει. Όταν φροντίζει για την ασφάλεια της Αγέλης με τα 2 αδέρφια του, ο βασιλιάς των ζώων δεν σκέφτεται πλέον το παιχνίδι. Πρέπει να προστατέψει τη μεγάλη οικογένειά του. Στον κόσμο των λιονταριών υπάρχει η έννοια της φυλής. Ξαδέρφες, θείες, γιαγιάδες, όλες μαζί ασχολούνται με ένα τσούρμο από μικρά. Με μια τέτοια οικογένεια, το λιονταράκι μας δεν κινδυνεύει να βαρεθεί, ούτε να πεθάνει από την πείνα. Οι λιονταρίνες θυλάζουν το ίδιο καλά το δικό τους μικρό, όπως και τα άλλα. Έτσι, το λιονταράκι μας βρίσκει πάντα νόστιμο ζεστό γάλα. Όταν η μαμά φεύγει για κυνήγι, εμπιστεύεται τα μικρά της σε 1 ή 2 θηλυκές που αναλαμβάνουν να τα επιβλέπουν. Ναι, ακόμα και στα λιοντάρια υπάρχει βρεφονιπιακός σταθμός. Όλος ο κόσμος πλένεται. Και σε όσους δεν αρέσει, δικαίωμά τους. Η καθαριότητα μαθαίνεται. Όλα μαθαίνονται. Και για τα λιονταράκια, ποιος είναι ο καλύτερος τρόπος για να μάθουν? Το παιχνίδι. Λίγο οι πατούσες, λίγο τα δόντια. Αυτοί οι μικροί καυγάδες δεν είναι κακόβουλοι, αλλά αργότερα θα μπορούσαν να τους φανούν χρήσιμοι. Το λιονταράκι μας μαθαίνει επίσης να σκαρφαλώνει. Δεν είναι εύκολο, κυρίως όταν οι μεγαλύτεροι διαλέγουν το ίδιο δέντρο. Δαγκώματα, τραγανίσματα, μασουλήματα, τόσες δραστηριότητες που επιτρέπουν στα λιονταράκια μας να μάθουν να τρώνε κρέας. Είναι σημαντικό για ένα σαρκοβόρο. Τι είναι ένα σαρκοβόρο? Είναι ένα ζώο που κυνηγά τα άλλα ζώα για να τραφεί. Η τίγρης είναι ένα σαρκοβόρο. Ο λύκος είναι ένα σαρκοβόρο. Υπάρχουν επίσης σαρκοβόρα πουλιά. Το θύμα του σαρκοβόρου ζώου ονομάζεται Λία. Πρέπει να έχει πάντα το νου του αν δεν θέλει να καταλήξει κολατσιό.
Τα λιοντάρια κυνηγούν κυρίως μεγάλες λύες. Στην πραγματικότητα, οι λιονταρίνες κυνηγούν για να θρέψουν την αγέλη. Στείνουν ενέδρα. Μία από αυτές πλησιάζει αθόρυβα και την κατάλληλη στιγμή επιτίθεται. Δεν είναι εύκολο να ρίξεις κάτω μια ζεύρα. Μια άλλη λιονταρίνα έρχεται για βοήθεια. Χωρίς επιτυχία. Νέα ενέδρα. Αυτή τη φορά οι λιονταρίνες μας θα έχουν περισσότερη τύχη. Η λία μοιράζεται σε όλη την οικογένεια. Ωστόσο το λιοντάρι τρώει πρώτο. Το λιονταράκι μας θα πρέπει να περιμένει τη σειρά του. Στην ηλικία του, για να έχει το δικό του μερίδιο κρέατος, πρέπει κυριολεκτικά να κρεμαστεί από αυτό. Και ποιος θα φάει τα απομεινάρια? Τα αρπακτικά. Πρόκειται για ζώα που προτιμούν να παίζουν το ρόλο του τρακαδόρου στο φαγητό παρά να κυνηγούν τα ίδια. Οι ίενες είναι αρπακτικά. Οι γήπες επίσης. Δεν είναι μόνο οι γήπες που καταφθάνουν στο γεύμα απρόσκλητη. Η λιονταρίνα πρέπει επίσης να προστατέψει το γεύμα της από άλλα αρπακτικά. Τα τσακάλια. Το λιονταράκι μας αναλαμβάνει να απομακρύνει τους εισβολείς, όπως η μαμά. Έτσι πρέπει να μαθαίνει να γίνεται σεβαστό. Ο μπαμπάς θα καταφέρνει πολύ καλά. Και τώρα η σειρά σου να παίξεις. Ποιος κυνηγά για την αγέλη? Το λιοντάρι, η λιονταρίνα ή το λιονταράκι? Η λιονταρίνα. Ωστόσο, το λιοντάρι θα φάει πρώτο. Μπορεί να καταβροχθήσει μέχρι 30 κιλά κρέας σε ένα μόνο γεύμα, σχεδόν χωρίς να το μασίσει. Πέρασαν 2 χρόνια. Το λιονταράκι μας άλλαξε πολύ. Είναι σχεδόν το ίδιο μεγάλο με τη μητέρα του. Οι κοιλίδες στο τρίχωμά του έχουν εξαφανιστεί. Η χέτη του αρχίζει να μεγαλώνει. Τώρα είναι ένας έφηβος που ζει ακόμα μαζί με την αγέλη. Είναι καλοκαίρι. Η ζέστη είναι αφόρητη και το νερό σπανίζει. Όταν τα λιοντάρια βρουν νερό, όλα πηγαίνουν εκεί για να ξεδιψάσουν. Αφού πιούν αρκετό νερό, μια σκιερή γωνιά είναι ευπρόσδεκτη. Γιατί όμως τα λιοντάρια ψάχνουν για σκιά? Για να ρίξουν έναν υπνάκο στη δροσιά. Τα λιοντάρια λατρεύουν τον ύπνο. Δεν έχει σημασία το πού, το πότε, μπρούμητα ή στο πλάι. Κοιμούνται μέχρι και 20 ώρες τη μέρα. Τίποτα δεν φαίνεται να μπορεί να τα ενοχλήσει. Εκτός κι αν εμφανιστούν ξαφνικά εισβολείς. Σε αυτή την περίπτωση πρέπει μερικές φορές να διακόψουν τον υπνάκο τους ή να πάνε να το συνεχίσουν κάπου αλλού. Αν και το λιοντάρι είναι ο βασιλιάς των ζώων, ο ελέφαντας είναι το πιο μεγάλο ζώο. Αυτός ορίζει τους νόμους.
Το νεαρό λιονταράκι μας είναι τώρα 3 χρονών. Μέρα με τη μέρα η μητέρα του το προσέχει όλο και λιγότερο. Αυτό και τα αδέρφια του πρέπει τώρα να μάθουν να είναι ανεξάρτητα. Φεύγουν μαζί από την Αγέλη και θα παραμείνουν μαζί για όλη τους τη ζωή. Τα νεαρά αρσενικά λιοντάρια θα μάθουν να τα βγάζουν πέρα μόνα τους σε 2-3 χρόνια μέσα στη σαβάνα. Τι είναι η σαβάνα? Η σαβάνα είναι ένα μεγάλο λιβάδι κατοικημένο από χιλιάδες άγρια ζώα. Το λιονταράκι μας θα πρέπει να μάθει να κυνηγά μόνο του. Μάθημα πρώτο. Πώς να διαλέξετε την καλύτερη λία. Μα όχι, δεν είναι αρκετά μεγάλη. Πολύ μεγάλη, πολύ μεγάλη, πάρα πολύ μεγάλη. Πω, ένας ιπποπόταμος. Γιατί όχι? Γιατί δεν είναι τόσο εύκολο. Καλά, ας ξεχάσουμε τους ιπποπόταμους. Μάθημα δεύτερο. Πώς να ελέγξετε το φόβο σας. Κανονικά, το σαρκοβόρο ακολουθεί τη λία του και όχι το αντίθετο. Μάθημα τρίτο. Πώς να επιμένετε. Γιατί ακόμα και οι πιο έμπειροι κυνηγοί χάνουν τη λία τους 8 στις 10 φορές. Τέταρτο και τελευταίο μάθημα. Πρέπει κανείς να είναι ευχαριστημένος με τα λίγα. Και τώρα, η σειρά σου να παίξεις. Πώς περνούν τα λιοντάρια το μεγαλύτερο μέρος του χρόνου τους? Παίζουν, κυνηγούν ή κοιμούνται? Κοιμούνται. Τα λιοντάρια κοιμούνται πάρα πολύ, αλλά όχι συνεχόμενα. Κοιμούνται πολλές φορές από λίγο. Το λιοντάρι μας είναι τώρα 6 ετών. Είναι ένα υπέροχο ενήλικο λιοντάρι. Αυτό και τα αδέρφια του είναι αρκετά δυνατά για να κάνουν τη δική τους αγέλη. Πρώτα όμως πρέπει να αντιμετωπίσουν τα μεγαλύτερα αρσενικά που δεν είναι έτοιμα να παραχωρήσουν τη θέση τους. Καθώς ο αγώνας είναι αναπόφευκτος, τα λιοντάρια σηκώνουν το τρίχωμά τους και επιδεικνύουν τη χέτη τους. Σε τι χρησιμεύει η χέτη? Με τον όγκο της χρησιμεύει για να εντυπωσιάζει. Η χέτη εντυπωσιάζει τα άλλα αρσενικά και προστατεύει το λιοντάρι από τα χτυπήματα και τις δαγκωματιές του αντιπάλου του κατά τη διάρκεια της μάχης. Οι συγκρούσεις είναι μερικές φορές μέχρι θανάτου. Σήμερα το λιοντάρι μας είναι το πιο δυνατό. Τα μεγαλύτερα αρσενικά τράπηκαν σε φυγή εγκαταλείποντας τις θηλυκές στα νεαρά λιοντάρια. Μετά από χρόνια περιπλάνησης γίνονται επιτέλους κυρίαρχοι της δικής τους επικράτειας. Τι είναι η επικράτεια? Η επικράτεια είναι μια οριοθετημένη περιοχή που ένα αρσενικό προστατεύει από άλλα αρσενικά και η οποία περιλαμβάνει όλα όσα αυτό χρειάζεται για να ζήσει και να τραφεί. Τα λιοντάρια μας είναι προς το παρόν κυρίαρχοι και προστάτες αυτής της νέας αγέλης. Για να τη διατηρήσουν θα πρέπει να έχουν πάντα τα μάτια τους ανοιχτά. Η σαβάνα είναι γεμάτη από νεαρά αρσενικά με μακριά δόντια.
Με μερικούς δυνατούς βρυχυθμούς θα γνωστοποιήσουν ότι ο χώρος είναι ήδη πιασμένος. Τι κάνει το λιοντάρι μας να τρέχει? Η λιονταρίνα. Για μερικές μέρες φλερτάρουν και ψάχνουν ένα ήσυχο μέρος για να κάνουν τα μικρά τους. Προσωπικές στιγμές μέσα στη σαβάνα που τίποτα μάλλον δεν μπορεί να τις αναστατώσει. Εκτός ίσως από κανέναν ελέφαντα που εμφανίζεται πάντα εκεί που δεν πρέπει. Λες και το κάνει επίτηδες. Τέσσερις μήνες αργότερα η θηλυκιά είναι έτοιμη να γεννήσει τα μικρά της. Πού γεννιούνται λοιπόν τα λιονταράκια? Σε ένα μυστικό μέρος μακριά από αδιάκριτα βλέμματα. Η λιονταρίνα φέρνει στον κόσμο τα μικρά της μακριά από την αγέλη. Διάλεξε να τα κρύψει κάτω από ένα γέρικο ξεριζωμένο δέντρο. Όταν γεννιούνται, τα λιονταράκια είναι ευαίσθητα. Δεν μπορούν να περπατήσουν και έχουν ανάγκη από επιτήρηση κάθε στιγμή. Είναι ένα δύσκολο καθήκον, πόσο μάλλον όταν η μαμά τους πρέπει επίσης να φροντίζει για την τροφή της. Η φύση όμως τα έχει προβλέψει όλα. Γεμάτα βούλες από την κορφή ως τα νύχια, τα λιονταράκια μας κρύβονται θαυμάσια μέσα στη βλάστηση. Η μαμά μπορεί να φύγει ήσυχη. Μετά από 2 μήνες απομόνωσης, η λιονταρίνα και τα μικρά της επιστρέφουν και πάλι στην αγέλη. Τα λιονταράκια έχουν μεγαλώσει και μπορούν τώρα να περπατήσουν. Είναι καιρός να ανακαλύψουν την αγέλη τους. Μία οικογένεια που κοντά της τα λιονταράκια μας θα μάθουν πώς θα γίνουν με τη σειρά τους οι βασιλιάδες της σαβάνας. Και τώρα η σειρά σου να παίξεις. Σε τι χρησιμεύει ο βρυχυθμός? Για να φοβήσει τους υποπόταμους, για να εντυπωσιάσει τα άλλα αρσενικά ή για να μαλώνει τα μικρά? Ο βρυχυθμός χρησιμεύει για να εντυπωσιάζει τα άλλα αρσενικά που θα ήθελαν να κυριεύσουν την επικράτεια. Μπορεί να ακουστεί σε απόσταση μεγαλύτερη από 8 χιλιόμετρα. Όπως όλα τα ξαδέρφια του, το λιοντάρι ανήκει στη μεγάλη οικογένεια των ελουροειδών. Θα μάθεις 2 από αυτά που ζουν όπως το λιοντάρι στην Αφρικανική σαβάνα. Το πρώτο είναι ένας θαυμάσιος αθλητής. Το πιο κομψό, το πιο δυνατό αθλητικό ελουροειδές, πρωταθλητής κόσμου στον αγώνα ταχύτητας. Ο απίστευτος γατόπαρδος. Ο γατόπαρδος είναι πραγματικά φτιαγμένος για αγώνες ταχύτητας. Έχει λεπτοκαμωμένη σιλουέτα, μακριά και μειώδη πόδια, δυνατούς γοφούς. Μπορεί να φτάσει τα 110 χιλιόμετρα την ώρα.
Η μακριά ουρά του χρησιμεύει για να κρατάει ισορροπία και του επιτρέπει να αλλάζει απότομα κατεύθυνση. Σε λίγα μόνο δευτερόλεπτα έχει φτάσει τη λία του. Μετά από μια τέτοια κούρσα, ο γατόπαρδος πρέπει να ξεκουραστεί για 15 περίπου λεπτά για να ξαναβρει τις δυνάμεις του. Ο γατόπαρδος είναι μοναχικό ζώο. Δεν έχει ούτε αγέλη, ούτε κάπου να αφήσει τα μικρά του. Η μητέρα γατόπαρδος ασχολείται μόνη της με την ανατροφή των μικρών της, τα οποία αναγνωρίζονται από τη μουσούδα τους που έχει μαύρα σημάδια. Οι μικρές τους σχέτες χρησιμεύουν για καμουφλάζ. Είναι ιδιαίτερα χρήσιμες όταν η μαμά φεύγει για κυνήγι. Ο άλλος ξάδερφος του λιονταριού είναι επίσης πρωταθλητής. Πρικισμένος με εκπληκτική δύναμη, είναι ένας πραγματικός αθλητής, μια πραγματική δύναμη της φύσης. Το όνομά του? Πάνθηρας. Είναι ένα μοναχικό ζώο. Είναι το πιο ήσυχο και το πιο διακριτικό από τα ελουροειδή. Ο Πάνθηρας κυνηγά στείνοντας ενέδρες. Βλέπει τα πάντα, αλλά δεν φαίνεται ποτέ. Η Ιένα προσπαθεί διαρκώς να του κλέψει τη λία. Εκεί ψηλά στο δέντρο του, κανένας δεν θα ενοχλήσει τον Πάνθηρα. Το δέντρο είναι ένα πραγματικό καταφύγιο. Ο Πάνθηρας ξεκουράζεται εκεί και οδηγεί εκεί ακόμα και τα μικρά του για να τα προστατέψει από τα σαρκοβόρα ζώα. Αν και σκληρός με τους εισβολείς, ο Πάνθηρας είναι τρυφερός με τα μικρά του. Και τώρα η σειρά σου να παίξεις. Ποιο από αυτά τα μικρά είναι του γατόπαρδου? Το πρώτο, το δεύτερο ή το τρίτο? Το δεύτερο. Το μικρό του γατόπαρδου έχει μαύρες βούλες στο τρίχωμά του, μαύρα σημάδια που περιβάλλουν τη μουσούδα του και μία μικρή χέτη που σιγά σιγά χάνεται καθώς μεγαλώνει. Το λιονταράκι έχει πιο ανοιχτόχρωμες βούλες που εξαφανίζονται εντελώς στην εφηβεία. Στον Πάνθηρα το τρίχωμα δεν αλλάζει, το μικρό μοιάζει ήδη αρκετά με τους γονείς του. Ποιος τρέχει πιο γρήγορα όταν κυνηγά? Ο γατόπαρδος, ο Πάνθηρας ή η λιονταρίνα? Ο γατόπαρδος μπορεί να πιάσει οποιοδήποτε ζώο, ακόμα και το πιο γρήγορο. Ωστόσο, εξαντλείται πολύ γρήγορα. Αν δεν πιάσει τη λία του σε απόσταση 300 μέτρων, θα πρέπει να παραιτηθεί. Ο Πάνθηρας είναι πολύ πιο αργός και πρέπει να πλησιάζει όσο γίνεται περισσότερο πριν επιτεθεί. Οι λιονταρίνες πλησιάζουν επίσης πολύ κοντά στη λία τους, αλλά κυνηγούν σε ομάδες και έτσι μπορούν να επιτεθούν σε πιο μεγάλα ζώα.